είσαι τελούλου. Πού είσαι ρε φασέα? Τι πιστεύετε ότι είναι το Tinder? Τι δουλειά κάνουμε εγώ και η Έλενα? Εμείς στο Food Stories κάνουμε που πάμε και διαφημίζουμε τα μαγαζιά, το ένα σκέλος, και το άλλο σκέλος κάνουμε διαχείριση social media σε μαγαζιά. Βάζουμε στα προφίλ τους, δηλαδή το κάνουμε εμείς διαχείριση social media. Την τύφλωσε. Από το περοσκί σου. Τρώμε μία φορά την εβδομάδα μέσα στο αμάξι και αυτή τη φορά με την καλύτερη παρέα. Με τις γιαγιάδες Με μας. τα κορίτσια μας. Τρώμε μέσα στα μπάξι μας. Και αδυνατίζομαι. Θα σας πάω βόλτα. Σήμερα θα φάμε τα πυροσκή που φτιάξαμε μαζί με την γιαγιά την Ούλα. Φτάσου, δεν μπορώ να το κόψω. Από το περοσκί σου. Το ελαττωματικό με έδωσες. Πρώτη ερώτηση. Τι δουλειά κάνουμε εγώ και η Έλενα?